Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, δεν ξέρω θα δείξει και μισό λεπτάκι για να ξεκινήσουμε πρέπει να αρχίσουμε. Ωραία. Τι θέλετε να κάνουμε, ό,τι θέλετε εσείς, πείτε μου. Θα πούμε ένα ανέκδοτο. Ωραία. Πάντως, ήταν ένας Έλληνας, Αμερικανός και ένας Ιταλός. Και πάει πάλι στο ξενοδοχείο. Και πάει ο πρώτος, ο Ιταλός, και λέει, και πάει και βρίσκει όλα, και βρίσκει μέσα στο δωμάτιό του και κατσαρίδες. Πάει, πηδάει από το παράθυρο, έφυγε. Μετά πάει ο Γερμανός και πάει βρίσκει στο δωμάτιο του σκαθάρια. Πάει πηδάει αυτό στο παράθυρο. Μετά είναι ο Έλληνας. Βρίσκει μέσα στο δωμάτιο του πάρα πολλά μυρμήγκια. Πάει σκοτώνει το ένα, σκοτώνει τον αρχηγό του και λέει επόμενη μέρα γίνει και η ιδέα των μυρμηγκιών. Και μετά πάει και ο Έλληνας και λέει, θέλει κανείς άλλο να το σκοτώσω? Τέλειο, εντάξει παιδιά. Ήταν ο Τωτός και της είχε πει, είχε πάει στο σχολείο και του λέει η δασκάλα του πόσο κάνει ένα και ένα. Πάει στο περίπτερο, λέει κυρία, μόνο από το λέτε είναι μεγάλη ανάγκη. Πάει στο περίπτερο και λέει περίπτερα πόσο κάνει ένα και ένα, και του λέει 2. Πάει στο σχολείο μετά και λέει κυρία, η απάντηση είναι 2. Εντάξει. Πάει την επόμενη μέρα και ρωτάει κυρία, πόσο κάνει 2 και 2. Κυρία, να πάω το λέτε είναι μεγάλη ανάγκη. Πάει στο περίπτερο και το ρωτάει το περίπτερο πόσο κάνει 2 και 2 και λέει 4 αυτός. Πάει στο σχολείο, λέει κυρία, η απάντηση είναι 4. Πάει την άλλη φορά και του λέει την άλλη μέρα και λέει πόσο κάνει 3 και 3 και πάει στο περίπτερο, ήταν κλειστό. Και μετά πάει εντάξει, λέει κυρία, το περίπτερο ήταν κλειστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Και εδώ πέρα είναι το δωμάτιό μου και τώρα θα διάφορα. Η πόρτα μου είναι εδώ. Ωραία. Ένας πινακάς. Είναι λίγο ανάκατα εδώ, τσάντα του αδερφού μου. Εδώ του αδερφού μου, βιβλία δικά μου. Εδώ όλα αυτά και συνεχίσουμε. Τι άλλο θα. Θέλω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι κάτω, να γράψετε ένα comment. Τι άλλο τώρα ρε παιδιά, και σας παρακαλώ πείτε στους φίλους σας να κάνουν μια εγγραφή αν θέλουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Peace out, γεια σας.